Πάμε τώρα να παντρέψουμε το HAO 3 RGB. Κάνουμε duplicate στο δρογόνο μας και του ορίζουμε το RGB. Κάνουμε το ίδιο και στο οξυγόνο. Duplicate και RGB. Τώρα όλα βρίσκονται σε ένα project. Οπότε τα σβήνουμε τα άλλα, δεν τα χρειαζόμαστε πλέον. Αν θέλουμε κάνουμε save και τα κρατάμε. Σώζουμε και το project μας. Ονομάζουμε και τα καρέ μας για να μην τα μπερδέψουμε. Πάμε τώρα και φτιάχνουμε δύο φακελάκια. Πατάμε δύο φορές. Τον ένα το γράφουμε RGB και τον άλλον Luminance. Τον RGB τον ορίζουμε σαν Color και το Luminance σαν Luminosity. Πιάνουμε με Control πατημένο και αριστερό κλικ τα τρία καρέ και τα ρίχνουμε μέσα στο φάκελο RGB. Ορίζουμε το H σαν Lighten. Κάνουμε δεξί κλικ επάνω του, Blending Options και αφαιρούμε το πράσινο και το μπλε κανάλι. Πατάμε OK. Παρατηρούμε τώρα ότι πετάγεται προς τα έξω μόνο το φωτεινό μέρος του υδρογόνου μας, που είναι το νεφέλωμα. Το ίδιο κάνουμε και στο οξυγόνο. Δεξί κλικ, Blending Options, αφαιρούμε το κόκκινο. Πατάμε OK. Lighten. Έτσι όπως είναι τα καρέ μας, τα επιλέγουμε όλα και κάνουμε duplicate, δηλαδή στην ουσία μία αντιγραφή. Τα παίρνουμε όπως είναι και τα βάζουμε στο φάκελο Luminance. Πάμε στο RGB, Image, Adjustments και κάνουμε Desaturate να γίνει ασπρόμαυρο. Στα υπόλοιπα επαναφέρουμε τα φίλτρα που αφαιρέσαμε από πριν. Το RGB το αφήνουμε normal. Το H το ορίζουμε multiply. Και το οξυγόνο screen. Εδώ τώρα μπορούμε να παίξουμε μέχρι να φέρουμε το επιθυμητό αποτέλεσμα. Μόλις τα καταφέρουμε,
κάνουμε flatten image.